περνάει έτσι ωραία το Σαββατοκύριακο? Ωραία. Ναι, κληρώσεις. Τι έτσι? Α, για τις κληρώσεις. Κληρώσεις. Ναι. Αγαπημένη Παναγιώτη, 24 610 32 233. Τα τηλέφωνα που θα πάρει ο κόσμος με εσωτερικό 2 θα είναι για την κλήρωση για τα μαρτάκια μας. 1η Μαρτίου, έτσι. Για μας Μάρτης, από Χρυσαλίδα, παρακαλώ πολύ. Είναι πολύ γλυκούλικα, λεπτεπίλεπτα, πολύ ωραία, με πάρα πολλές σχέδια. Για να, εγώ θα κρατήσω αυτό με το ματάκι. Ντοματάκι άκουσα. Με το ντοματάκι θα κρατήσω, με το ματάκι. Εγώ με το Σταυρό και η Μέρη Βαρβαρούση με το λουλουδάκι που της το δώσαμε εδώ πέρα και να τους καλωσορίσουμε. Καλησπέρα, παιδιά. Τόλι, Μέρη, Σπύρο. Σπύρο, Μέρη, Τόλι. Καλησπέρα. Μέρη, Τόλι, Σπύρο. Και έτσι θα περάσει η εκπομπή. Τόλι, Μέρη, Σπύρο και τα σχετικά. Καλησπέρα. Και τι έχουμε σήμερα εκτός από μια πολύ ωραία ακόμη εμφάνιση της... Και ευχαριστούμε την κυρία Φωτεινή από τα Γκράμα στην Τολεμαΐδα. Νέα κολεξιόν φαίνεται, εντάξει. Είναι όλη ανοιξιάτικη, πολύ ωραία. Νταντέλα. Είσαι για Όσκαρ, Θα μπορούσε τα Όσκαρ για αυτό, ήταν μελετημένη η εμφάνιση. Είναι η ταντέλα μόδα. Ωραία, πολύ ωραία. Πολύ ωραία, ναι. Μπράβο, βρε παιδιά, έτσι. Ο Τόλης ο Ρούλης Κανάρι. Πολύ ωραίο, ναι. Εγώ θα τα πω στο τέλος, μετά. Σημείωνε, να μην τα ξεχάσεις. Σημειώνω, μην ανησυχείς. Σπύρο, τι ωραία που σε έχουμε κοντά μας. Και ναι, όντως είναι ωραία. Ναι, και σε βλέπουμε και θα σε ακούσουμε. Top 5 σε λίγο. Από όλα τα καλά. Ναι. Και έχουμε και νέα τραγούδια. Σπύρο. Είσαι ακριβώς. Σάββατο παρασάββατο σε φέρνουμε. Ναι, δεν συμφέρει να τον πληρώνεις κάθε Σάββατο. Ναι, Η αλήθεια είναι αυτή. Ναι, τι να κάνω, κρίση. Δεν βγαίνω. Κρίση, τα έχεις ανεβάσει εσύ, όλοι τα ρίχνουν. Δεν βγαίνω, λέει. Τόλι θα παίξουμε. Θα παίξουμε παιχνίδι με 2 ερωτήσεις τεχνολογίας. Μάλιστα. Μόνο εσύ χαίρεσαι, τέλεια. Το είπα πολύ χαρούμενο. Τέλεια. Εμείς πάμε να φύγουμε πάλι. Ναι, άρα θα κάνουμε τέτοιο. 24, 6, 10, 32, 33. Λίγο πιο μετά θα βγάλουμε 2 γραμμές στον αέρα. Κυρία Αγνή από τα κιλά. Μην ξαναπάρετε. Πάρετε σήμερα. Αφήστε το. Μας πιάνουν στον δρόμο και μας λένε είναι δικιά σας. Τη βάζετε εσείς. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μην πάρετε, γιατί και αν πάρετε δεν θα σας αφήσουμε να παίξετε. Συγγνώμη, αλλά. Και όταν λέμε εσωτερικό 2, επειδή αναρωτιέται ο κόσμος μας, λέει τι είναι αυτό το εσωτερικό 2. Όταν παίρνετε τηλέφωνο εδώ στο Flash, βγαίνει μια φωνούλα που σας λέει πού να συνδεθείτε, γραμματεία, διεύθυνση, δημοσιογράφους κτλ. Οπότε διαλέγετε το 2 εσείς έτσι για να έρθετε κατευθείαν στην εκπομπή. Εντάξει, τα είπα. Ναι, πολύ ωραία. Κυρία Μέρη, να ξεκινήσουμε. Να ξεκινήσουμε ένα θέμα που αυτή τη φορά ήταν δική σου προτροπή. Αλλά μην τα λες αυτά. Μην τα λες, νομίζουν έχω θέμα με αυτό. Τι είναι αυτό? Ήταν της Λίτσας. Ψυχολογία στην εργασία. Η εργασιακή ψυχολογία είναι ολόκληρος τομέας της ψυχολογίας. Στην ουσία η εργασιακή ψυχολογία τι είναι? Προσπαθούμε να εφαρμόσουμε τις αρχές της ψυχολογίας σαν επιστήμη στον χώρο της εργασίας. Και αυτό για να συνειδητοποιήσουμε ποια πράγματα κινητοποιούν έναν εργαζόμενο, ποια πράγματα μειώνουν ή αυξάνουν την απόδοσή του. Από αυτή την πλευρά. Στο εξωτερικό είναι πολύ διαδεδομένο. Πάρα πολύ διαδεδομένο. Εταιρείες έχουν ψυχολόγο μέσα. Έτσι ακριβώς. Και υπάρχουν διάφορα μαθήματα στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης που αφορούν την εργασιακή και την οργανωτική ψυχολογία. Και είναι ένας ολόκληρος τομέας ο οποίος παίρνει πάρα πολύ έδαφος, και η βιομηχανική ψυχολογία. Πολύ σημαντικό. Αν σκεφτεί κανείς ότι πόσα κρούσματα υπήρχαν με άτομα τα οποία δεν ήταν καλά ψυχολογικά και πήραν ένα όπλο και μπήκαν μέσα στις εταιρείες, στα γραφεία και άρχισαν. Ενώ αν υπήρχε ένας ψυχολόγος. Και όχι μόνο αυτό, υπήρχε και πριν από κάποια χρόνια στη Γαλλία με μια εταιρεία τηλεπικοινωνιών που είχαν εκεί πέρα, που είχαν μαζικές αυτοκτονίες των εργαζομένων. Τι δείξανε όλοι οι εργαζόμενοι μαζί? Είχαν πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό αυτοκτονιών σε σχέση με το πόσοι εργαζόμενοι ήταν εκεί. Αυτό βέβαια επηρεάζει και σε πιο φυσιολογικά πλαίσια, δηλαδή πέραν των ορίων αυτών που είδαμε, και στην καθημερινότητα. Ένα λεπτό λίγο να σταθούμε σε αυτό. Είχε να κάνει με το αντικείμενο στο οποίο δούλευαν ή απλά είχαν συσσωρευτεί τυχαία άτομα εκεί πέρα? Ήταν ένα θέμα το οποίο είχε πάρει πάρα πολύ μεγάλες διαστάσεις. Αυτό που λες εσύ, το να έχουν συσσωρευτεί άτομα τα οποία έχουν τέτοιες τάσεις, είναι λίγο στατιστικά ανέφικτο. Άρα κάτι συνέβαινε με το αντικείμενο, έτσι. Συνέβαινε στη συγκεκριμένη εταιρεία. Δεν μάθαμε ακριβώς τι είχε συμβεί ή ποια ήταν τα αποτελέσματα όταν
τέλος πάντων των ερευνών. Το θέμα ήταν ότι είχε γίνει έτσι ένας παγκόσμιος δώρος με το συγκεκριμένο Κάτι ζήτημα. μας θυμίζει, η αλήθεια είναι. Και να δεν σημειώσουμε το όνομα της εταιρείας, αλλά ήταν σε μια εταιρεία. Καλά, δεν χρειάζεται. Ναι. Και να σημειώσουμε να πούμε ότι όταν λέμε μαζικές αυτοκτονίες δεν πήδηξαν όλοι μαζί, απλά ήταν πολλά τα άτομα που σε είχαν. σχέση με τα άτομα τα οποία ήταν εργαζόμενοι, ήταν πάρα πολλά. Και ήταν κάτι το οποίο ήταν στατιστικά αδύνατο να γίνει. Δευτέρα πήδαγε ο ένας, τρίτη ο άλλος, ας πούμε. Είχαν πήγε ένα σπίτι, δεν πήδαγαν όλοι του. Πάντως δεν το κάνανε ζάλογο, ας πούμε. Όλοι μαζί. Τύπου χέρι και ένας. Μάλιστα. Τώρα, σε πιο φυσιολογικά πλαίσια, γιατί θα πει ο κόσμος ότι εντάξει, παιδιά, να αυτοκτονήσω δεν πρόκειται, να πάρω την καραμπίνα και να μπω. Δεν πρόκειται, γιατί είμαστε καλοί άνθρωποι. Ναι, κάποιος κόσμος θα πει αυτό, μπορεί ένας στους 1000, ξέρω εγώ, να πει και αυτό που είπες. Ναι. Σε πιο normal, ας πούμε, πλαίσια, πώς επηρεάζει, δηλαδή, τι υπάρχουν παράγοντες που επηρεάζουν στον εργασιακό χώρο την ψυχολογία του εργαζομένου ως προς την απόδοση. Ναι. Παίρνουν δηλαδή του πηδήματος. Και στην καθημερινότητα και στο σπίτι όταν γυρνάνε. Έτσι ακριβώς. Υπάρχουν παράγοντες και στην ίδια την εργασία, αλλά και παράγοντες στη ζωή του εργαζομένου, οι οποίοι επηρεάζουν την απόδοσή του στην εργασία. Μας έχεις φέρει και καρτούλες. Ναι, έχουμε βάλει και κάποιες καρτούλες. Έχουμε μπορέσει ο Παναγιώτης να τις δείξει. Και γενικότερα θα πούμε ότι υπάρχουν παράγοντες οι οποίοι αυξάνουν και εντείνουν τις συγκρούσεις στην εργασία. Έτσι. Οι παράγοντες αυτοί επιγραμματικά μπορεί να είναι από κάτι πολύ συγκεκριμένο, όπως είναι ο φόρτος εργασίας, το ωράριο γενικότερα, το ασαφές ωράριο και όπου υπάρχει μια αστάθεια στο πότε πάει ο εργαζόμενος και πότε φεύγει από τη δουλειά του, το άγχος της απόλυσης και η απειλή της απόλυσης, το οποίο είναι πάρα πολύ έντονο στην Ελλάδα σήμερα, οικονομικοί λόγοι που σημαίνει ότι είτε δεν πληρώνομαι για αυτά που δουλεύω, είτε πληρώνομαι πάρα πολύ λίγο για αυτά που δουλεύω, είτε πληρώνομαι και δεν μου φτάνουν στην προσωπική μου ζωή, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε. Και τα τρία ίδια ακούγονται. Έτσι. Η σύγχυση ρόλων. Όταν λέμε σύγχυση ρόλων και η μη σωστή και καθορισμένη ιεραρχία. Ο καθένας δεν ξέρει σε μία επιχείρηση ποια είναι η δουλειά του και αυτό ξεκινάει βασικά πάντα από τον εργοδότη. Ποια είναι η δουλειά του, ποια είναι οι αρμοδιότητές του, ποια είναι η ουσιαστική του συνεισφορά στην κάθε επιχείρηση και στην κάθε δουλειά. Δηλαδή, εγώ είμαι λογιστής, ασχολούμαι με τα λογιστικά. Εγώ, ας πούμε, καθαρίστρια δεν καθαρίζω, ταυτόχρονα κάνω και εισπράξεις και κάνω και κάτι άλλο. Έτσι ακριβώς. Το πρόβλημα ξεκινάει όταν ο εργοδότης σου δίνει κι άλλα. Κάνε και αυτό, κάνε και εκείνο. Και σου δίνει να πάρεις τα ρούχα του από το καθαριστήριο, ας πούμε. Καλά, εντάξει, αυτό είναι λεπτομέρεια. Στην Ελλάδα, βέβαια, του σήμερα και του χθες, από ό,τι εγώ θυμάμαι, δεν υπάρχουν σαφείς ρόλοι. Όχι. Ούτε ανταμοιβές, ούτε Και είναι τίποτα. τα σαφή όρια που γράφουμε εκεί πέρα. Όχι μόνο οι ρόλοι, αλλά και τα όρια. Πού σταματάει η επαγγελματική σχέση και πού μετά μπαίνουν άλλα ζητήματα. Το 50... Εδώ υπάρχει πρόβλημα με τις γυναίκες περισσότερο. Το πας εκεί εσύ. Το πάω εκεί αναγκαστικά. Το 50% των γυναικών έχουν αναφέρει ότι έχουν δεχθεί κάποια μορφή παρενόχληση και το 25% παγκοσμίως έτσι έχει αναφέρει ότι έχει δεχθεί σεξουαλική παρενόχληση στον εργασιακό χώρο. 25%. Μία στις 4 σεξουαλική παρενόχληση και μία στις 2 κάποια μορφή παρενόχληση. Μία στις 4 λίγο. Με κάποιον εκβιασμό. Δηλαδή, εδώ είμαστε 3. Αν είχε κι άλλη μία, εκείνη η άλλη θα είχε δεχθεί σεξουαλική παρενόχληση. Κάποια μορφή σεξουαλικής παρενόχλησης. Καλά, βέβαια, θα περάσει τα φλάστη, επειδή δεν πρόκειται να δεχθεί ποτέ σεξουαλική παρενόχληση από κανένα, γιατί μιλάμε για κυρίους. Και κυρίες. Και κυρίες. Είναι και κυρίες που μπορεί να. Και στο κοντρόλ ο Παναγιώτης δεν παρενοχλεί ποτέ σεξουαλικά. Ούτε τον παρενοχλούμε. Ούτε τον παρενοχλούμε ποτέ. Ιδίως εγώ ποτέ. Όχι, αλήθεια λέει, μην την κοιτάτε που κάνει έτσι. Πλάκα κάνουμε, ναι. Ένα άλλο ζήτημα το οποίο μπορεί να δημιουργήσει συγκρούσεις στην εργασία είναι το αίσθημα της αδικίας. Ότι κατά κάποιο τρόπο δεν αναγνωρίζεται η δική μου συνεισφορά, ο κόπος μου, και άρα είμαι στο περιθώριο και νιώθω και λίγο θυματοποιημένος. Αυτό λίγο συμβαδίζει και με την ανταμοιβή την οικονομική. Ναι. Συνήθως και με αυτό, αλλά και με την επαγγελματική εξέλιξη, τις προαγωγές. Ναι. Δηλαδή αφορά τέτοια ζητήματα, τις απολαβές που έχω από την εργασία. Και το τελευταίο είναι η έλλειψη εργασιακής ικανοποίησης. Πόσοι άνθρωποι σήμερα, σκεφτείτε, λένε τι ωραία που ήταν στη δουλειά σήμερα. Ο Μπόμπος Φουγκαράκης. Μόνο αυτός είναι έτοιμος να πάει στη δουλειά και είναι χαρούμενος. Ο Μπόμπο Μάστορας. Ναι, αλλά πιο χαρακτηριστικός είναι ο Μπόμπο ο Σφουγγαράκης που λέει είμαι έτοιμος και σηκώνεται και λέει πάω στον τραγανό κάβουρα. Τι καλά να ήμασταν όλοι έτσι. Το θέμα είναι το εξής, ότι πάντα στον ορισμό της Σπύρος έχει κάψει 4 κεφαλικά κύτταρα. Σφουγγαράκια. Τι καλά να ήμασταν όλοι μαζί έτσι, σφουγγαράκια. Και ο Πάτρικ, μη σου πω, χαρούμενοι βρε. Χαρούμενοι.
Το θέμα είναι το εξής, ότι στον ορισμό της ψυχικής υγείας πάντα έχουμε και την καλή επαγγελματική ζωή. Ο Φρόιντ έλεγε ότι θα πρέπει ένας άνθρωπος να μπορεί να εργάζεται και να παίρνει ικανοποίηση από τη δουλειά του για να συνεισφέρει στην ψυχική του υγεία. Αυτό σήμερα δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Έτσι. Μέρη, θέλω λίγο να. Γιατί έχω μία πορεία. Και δανείζομαι το στυλό της Μαρίας για να την κάνω. Το χαρίζω, άμα θες. Ευχαριστώ. Εργασία είναι η παροχή υπηρεσιών από το άτομο έναντι αμοιβής. Αυτό δεν είναι εργασία. Αυτό είναι εργασία. Όταν δεν υπάρχει αμοιβή, τι είναι? Εκμετάλλευση και. Παιδιά, άκουσα και άλλες λέξεις από τον κόσμο εκεί που μας βλέπει. Τις ένιωσα. Ωραία. Δουλεία, θα μπορούσαμε να πούμε κάτι πολύ ακραία. Αυτό που νιώθουμε όλοι το τελευταίο καιρό, δούλη, είναι η εποχή της δουλείας. Άλλοτε. Το χόμπι όμως το κάνεις στο δικό σου χρόνο και το κάνεις γιατί είναι αντιστρες. Και το ευχαριστιέσαι. Άρα το χόμπι δεν ισχύει. Βέβαια, να σημειώσουμε ότι υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι ήταν ευλογημένοι σε αυτόν τον κόσμο και έχουν κάνει το χόμπι τους εργασία και είναι ευτυχισμένοι. Υπάρχουν και αυτοί λίγοι. Εκεί όμως υπάρχει ένα ζήτημα. Εγώ, η προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν μπορείς να έχεις το χόμπι σου εργασία, γιατί τότε δεν είναι χόμπι. Έτσι. Ναι. Το χόμπι το κάνεις στον ελεύθερο χρόνο. Όταν πρέπει κάθε μέρα να πηγαίνεις, αυτό σημαίνει ότι είναι δουλειά. Άλλο μπορεί να παίρνεις μεγάλη εργασιακή ικανοποίηση, να το χαίρεσαι, αλλά δεν είναι χόμπι. Σε καμία περίπτωση δεν θεωρείται χόμπι. Μάλιστα. Αυτά αφορούν παράγοντες οι οποίοι είναι μέσα στην ίδια τη δουλειά που μπορεί να προκαλέσουν συγκρούσεις. Τώρα, όσον αφορά, υπάρχουν παράγοντες και στη ζωή των εργαζομένων των ατόμων, οι οποίοι μπορούν να οδηγήσουν πάλι σε συγκρούσεις στην δουλειά. Έτσι. Να μην είσαι καλά στην προσωπική σου δηλαδή ζωή και πας στο αυτό και φρικαρισμένο. Ο ανταγωνισμός μεταξύ των συζύγων. Είτε το να συγκρίνουν οικονομικά το πόσο οι δύο σύζυγοι βγάζουν, είτε το να θεωρεί ο ένας ότι η δική του δουλειά είναι πιο σημαντική από τον άλλον. Για παράδειγμα, έχουμε έναν άντρα ο οποίος είναι ελεύθερος επαγγελματίας και έχουμε μια γυναίκα η οποία μπορεί να είναι γιατρός. Εκεί μπορεί να υπάρχει ένας ανταγωνισμός από την άποψη ότι ποιος προσφέρει και ποιανού η δουλειά είναι σημαντικότερη. Ποιανού είναι λειτουργήμα και ποιανού είναι απλά. Ποιος παίρνει και τα περισσότερα λεφτά στο σπίτι κλπ. Όχι μόνο στο οικονομικό, αλλά και στη φύση της δουλειάς. Οι αυξημένες οικονομικές υποχρεώσεις. Όταν τα έξοδα τρέχουν πάρα πολύ, ακόμα και να πληρώνεσαι καλά στη δουλειά σου, θέλεις περισσότερα. Έτσι. Ακόμα και αν παίρνεις αυτά που σου αναλογούν, θεωρείς πάντα ότι θα πρέπει να παίρνεις περισσότερα. Έχετε ακούσει κάποιον, όχι λόγω των σημερινών συνθήκων, γενικότερα, να είναι ευχαριστημένος με τα οικονομικά, με τα πόσα παίρνει? Πάντα χρειαζόμαστε περισσότερα. Εγώ. Είσαι ευχαριστημένη με τα οικονομικά σου? Άμα τα έπαιρνα από εκεί όταν θα ήμουν ευχαριστημένη. Πιστέψτε με. Έχει δίκιο πάντως η Μέρη. Δηλαδή, αρχίζεις και ζεις με έναν τρόπο ζωής που το προσαρμόζεις σε εκείνα τα λεφτά που παίρνεις. Και αυξάνεις τις ανάγκες σου. Ναι, αυξάνεις τις ανάγκες σου. Πάντα. Ναι. Αυξάνεις. Δηλαδή, δεν ξέρω οι εφοπλιστές τι κάνουνε. Θεωρώ ότι δεν μπορούν να ζήσουν με λιγότερα λεφτά. Γιατί έχουν προσαρμόσει όλες τις ανάγκες τους. Μετά η ανάγκη γίνεται αυτή. Δηλαδή, ψυχαναγκαστικό να βγάζω λεφτά μόνο. Υπάρχει όριο ανάγκης, γιατί εγώ νομίζω ότι το έχω φτάσει. Είσαι αυτάρκης? Τώρα νομίζω ότι δεν έχω περισσότερες ανάγκες τη δεδομένη στιγμή που μιλάμε. Είσαι αυτάρκης. Αν θα έρθει το καλοκαίρι, θα έχω, γιατί θα θέλω εξοχικό και πισίνα. Αλλά τώρα για αυτή την περίοδο νομίζω ότι έχω αυτό. Οριοθετικές ανάγκες μου. Βεβαίως και γίνεται. Κάτσε τώρα, γιατί το απόγευμα μπορεί να θέλει κάτι. Δεν ξέρεις. Μπορεί να γίνει ιεράρχηση των αναγκών, σίγουρα. Βέβαια. Μάλιστα. Ελλειπής ποιοτικός χρόνος με την οικογένεια. Τι εννοούμε εδώ? Εννοούμε όχι μόνο ότι δεν έχει χρόνο, αλλά ακόμα και τον χρόνο που έχει το άτομο σκέφτεται τη δουλειά. Και άρα δεν τον ευχαριστιέται με την οικογένειά του. Τα επαγγελματικά ταξίδια όπου αποτρέπουν το να έχει χρόνο με την οικογένεια και οι συγκρούσεις μέσα στην ίδια την οικογένεια. Όλα αυτά μπορεί να μεταφερθούν και να μεταφραστούν και να υπάρχουν συγκρούσεις στην εργασία εξαιτίας του τι συμβαίνει στην προσωπική ζωή των ατόμων. Έχουμε λύση σε όλα αυτά? Βεβαίως έχουμε και λύση. Πρώτα να δούμε τη μορφή των συγκρούσεων. Τι είναι αυτές οι συγκρούσεις που λέμε? Ζήλια ή φθόνος. Ναι. Πολλά άτομα στην εργασία τους αντιμετωπίζουν συμπεριφορές ζήλιες από συναδέλφους ή ακόμα και από τους ίδιους εργοδότες. Ίντρικες. Ανούσια πράγματα, ανούσιες δολοπλοκίες οι οποίες δεν έχουν κανένα νόημα και δεν έχουν και κανένα στόχο πολλές φορές. Μπαίνω στο Facebook, βλέπω τι γράφεις, το πάω εγώ στον εργοδότη μου και λέω: κοίταξε τι είπε η Μαρία χθες στο Facebook. Έτσι. Που εγώ δεν έχω να κερδίσω κάτι, ούτε την εύνοιά του, ούτε την. Έχεις να κερδίσεις. Φαινομενικά. Μια θέση στην κόλαση. Και πάντα στη συγκρούση στην εργασία αποφεύγουν τα άτομα την καταμέτωπο αντιμετώπιση. Δηλαδή αυτά όλα γίνονται έτσι με μια μορφή στρουθοκαμιλισμού. Κρύβουμε το κεφάλι μας και νομίζουμε ότι δεν φαίνεται το υπόλοιπο σώμα. Πάντως και τι περίεργο αυτό που είπες, ότι ο εργοδότης να ζηλεύει.
τον υπάλληλό του, που υποτίθεται τον πήρε εκεί για να αποδίδει καλά, να έχει καρπούς, να τον πληρώνει και να τον καμαρώνει εισαγωγικά. Να λες: έχω έναν καλό υπάλληλο. Και τον ζηλεύει και τον σαμποτάρει. Εσύ ο ίδιος, απείλησέ τον. Ναι, γιατί εκείνη τη στιγμή ο ίδιος ο εργοδότης έχει κάποιες ευθύνες, τις οποίες ο υπάλληλος δεν τις έχει και θεωρεί ότι αυτή είναι, ας πούμε, για παράδειγμα, η κατάρα του. Ότι εγώ έχω τέτοιες ευθύνες, εσύ έρχεσαι, κάνεις τη δουλειά σου, παίρνεις το μισθό σου και μετά είσαι ήρεμος. Ναι, αλλά είσαι πιο πάνω, παίρνεις πιο πολλά λεφτά, είσαι ο εργοδότης. Ναι, αλλά εγώ. Δηλαδή από εκεί ξεκινάει η ζήλια. Ήθελες να τις κάνεις, αγάπη μου, τις ευθύνες. Πες τα Λίτσα. Το ανοίγεις το εργοστάσιο, αν θέλεις. Το πλοίο μην το ρίχνεις μέσα στη θάλασσα. Λοιπόν, λίγο πιο γρήγορα παρακαλώ. Και ο δημιουργός αντιπαραγωγικός περιβάλλον. Και τελευταίο, πώς λύνονται οι συγκρούσεις. Δυστυχώς ή ευτυχώς, ο εργοδότης παίζει πάρα πολύ σημαντικό και ουσιαστικό ρόλο. Κακά τα ψέματα, αυτός είναι ο οποίος μπορεί να βάλει τα όρια και να διαχωρίσει και να βάλει ιεράρχηση και να βάλει σαφείς όρια και σαφείς ρόλους, τα πάντα δηλαδή κατά κάποιο τρόπο εξαρτώνται από τον εργοδότη. Το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Έτσι ακριβώς. Διάλογος, τι ώρα λέξη. Διαμόρφωση ορίων. Αυτό μπορεί να γίνει και μεταξύ των συναδέλφων. Δηλαδή, εγώ πάντα λέω ότι ο διάλογος και η διεκδίκηση και η καταμέτωπο αντιμετώπιση είναι η πιο σωστή οδός. Δηλαδή τα πράγματα δεν πρόκειται να γίνουν καλύτερα με το να υπάρχει έτσι ένας παθητικός θυμός και μια μορφή του δεν μιλάμε για κάτι που όλοι τα κρατάω μας μέσα μου, μαζεύω. Έτσι. Και το πιο δύσκολο από όλα είναι ο διαχωρισμός επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Μπορούμε άραγε να βάλουμε τα όρια στην επαγγελματική και την προσωπική μας ζωή. Αυτό το παθαίνουν πάρα πολλοί συνάδελφοι, ψυχολόγοι ή γενικά όσοι είναι στα επαγγέλματα υγείας, ας πούμε. Δεν μπορούν να βγάλουν την επαγγελματική ζωή από να μην τη φέρουν στην προσωπική του ζωή. Αλλά είναι κάπως δύσκολο και θα έλεγα ότι γίνεται με τα χρόνια και θέλει εξάσκηση. Βλέπουμε νοσηλευτές ή γιατρούς οι οποίοι είναι και στα συνεντατικής οτιδήποτε. Και εντάξει, κάθε μέρα τη βλέπουν τα ματάκια τους και μετά πάνε σπίτι. Το σύνδρομο επαγγελματικής εξουθένωσης λίγο σε αυτά τα επαγγέλματα. Που μπορεί να είναι άλλο ζήτημα. Που μπορεί να έχει ακραίες συνέπειες. Το νόημα ποιο είναι, ότι δεν μεταφέρουμε τα προσωπικά μας προβλήματα στη δουλειά μας, δεν μεταφέρουμε τα προβλήματα δουλειάς στο σπίτι μας. Όταν κλείνουμε την πόρτα της εργασίας, μένουν όλα εκεί και όταν κλείνουμε την πόρτα του σπιτιού, μένουν εκεί. Άλλο το να συζητήσεις και άλλο το να μεταφέρεις όλη αυτή την κατάσταση. Ναι, και στο κάτω-κάτω τις λύνουμε με συζήτηση, διάλογο. Και το σπίτι μας, παιδιά, είναι το καταφύγιό μας, η φωλίτσα μας. Όταν κλείσετε την πόρτα, αφήστε όλα τα προβλήματα απ' έξω και κουρνιάστε μέσα να χαλαρώσετε. Μία ερώτηση προλαβαίνουμε. Να πω λίγο κάτι για τη φωλίτσα. Δεν είναι τώρα πια η φωλίτσα μας. Το σπίτι μας. Ναι. Τι, την πήρε άλλος? Ναι, το κράτος. Όχι, μωρέ, εντάξει. Όσοι έχουν, ό,τι και να είναι, μια φωλίτσα την έχεις. ΔΕΗ. Εφορία. Κοίταξε, το χαρτόκουτο που έχεις εκεί δίπλα στο παγκάκι και αυτό φωλίτσα είναι. Πήγαινε και κούνιασε. Λοιπόν, είναι πιο ανταγωνιστικοί σε μια εργασία οι άντρες με τις γυναίκες, οι άντρες μεταξύ τους ή οι γυναίκες μεταξύ τους? Συνήθως ο ανταγωνισμός αφορά μεταξύ του άτομα του ιδίου φύλου και δεν μπορούμε να πούμε ότι οι άντρες είναι πιο ανταγωνιστικοί ή οι γυναίκες πιο ανταγωνιστικές, γιατί εξαρτάται από τη φύση του επαγγέλματος. Οι άντρες οι οποίοι βρίσκονται σε εταιρείες, το executive που λέμε, ας πούμε, σε εταιρείες οι οποίες έχουν τέτοια ζητήματα, πολυεθνικές ή οτιδήποτε, εκεί φαίνονται να είναι πιο ανταγωνιστικοί από τις γυναίκες. Οι γυναίκες είναι πιο ανταγωνιστικές σε πιο μικρή κλίμακα, θα το έλεγα. Έτσι. Εξαρτάται δηλαδή ακόμα. Τη φύση της δουλειάς. Μόλις θα γίνουμε και εμείς κλιματίστριες και τα λοιπά, θα είμαστε και Πάντως η ιδιοσυγκρασία της γυναίκας δεν είναι σαν του άντρα. Ο άντρας είναι γεννημένος να διεκδικεί, να παλεύει, να κάνει. Εμείς είμαστε λίγο πιο συναισθαλμένες και κατά ψέματα. Είναι πάντα ανταγωνιστικές με τις γυναίκες. Αυτό. Δηλαδή, μέσα σε ένα χώρο οι άντρες, οι εργαζόμενοι μεταξύ τους δεν θα έχουν τόσο ανταγωνισμό όσο θα έχουν οι γυναίκες. Έχουν ανταγωνισμό και στην προσωπική ζωή με άλλες γυναίκες. Επομένως, μπορούν να το μεταφέρουν εκεί. Απλά αυτό ήθελα να πω. Ναι. Έχω παρατηρήσει δηλαδή ότι υπάρχει ανταγωνισμό στη ζωή γενικότερα ανάμεσα σε γυναίκες και ο ανταγωνισμός ανάμεσα σε άντρες είναι σε επαγγελματικό επίπεδο, καθαρά. Αυτή είναι η διαφορά. Πάντως, αν παρακολουθήσετε όλη την παράσταση Caveman που έρχεται στην Κοσάνη, θα λύσει για μια ακόμη φορά πολλά από αυτά τα ερωτήματα. Θέλετε να το φέρουμε εδώ πέρα τον Caveman, τον Cave, την Κυριακή, ναι, να έρθει να μας κάνει λίγο έτσι μια ψυχολότηση. Με την προβιά θα έρθει. Με την προβιά. Διακόψαμε λίγο τη Μέρικα, τι έλεγε. Το θέμα είναι ότι οι άντρες μπορεί να είναι ανταγωνιστικοί με άλλους άντρες, αλλά θα είναι πιο καμουφλαρισμένος ο τρόπος που θα το κάνουν. Ναι, σωστά. Είναι παρασκηνιακοί οι άντρες. Μπράβο. Είναι καμουφλαρισμένος. Ο ανταγωνισμός δεν θα το δείξουν τόσο πολύ όσο θα το δείξουν οι γυναίκες. Οι γυναίκες θα το εκδηλώσουν εμφανέστατα. Θα κρίνουν την άλλη, θα ρίξουν το υπονοούμενο, θα είναι ψυχρές. Ενώ ο άντρας, ας πούμε, θα προσπαθήσει να κάνει κάτι έτσι ώστε να ανέβει. Στρατηγική, ξέρεις, χειροβομβίδες. Τους άντρες, λοιπόν, για
Πρώτη φορά από μένα. Λοιπόν, Σπύρο. Για πρώτη φορά. Εντάξει, εγώ τους έχω λίγο έτσι στην μπούκα το τελευταίο καιρό και... Τους αγαπάει πολύ ρε εσύ γι' αυτό, σε κάνει νάζια τώρα. Οπότε καλύτερα να είμαστε έτσι σε μία απόσταση, ρε παιδί μου, γιατί... Σε μία απόσταση, λίγο, ναι. αλλά την Τρίτη δεν ήμασταν σε απόσταση, Τετάρτη ξημερώνοντας, που είχαμε και γενέθλια, Σπύρο. Ο Σπύρος μας είχε γενέθλια. Ναι. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μεγάλος και εσύ, μεγάλος και μια άλλη μαζί σου. Εγώ, ναι. Ποιος μεγάλος? Μαζί σου δεν γεννήθηκε η Ρίρι. Η Ρίρι. Ρίρι. Α, η Ριάννα. Ναι. Η Ριάννα. Μόνο να μην ακούσουμε το τραγούδι που μου χρωστάς εδώ και 7 μήνες πια. Όχι, δεν θα το ακούσουμε. Έχει βγάλει καινούριο. Το οποίο είναι εξίσου πολύ καλό. Πολύ ωραίο τραγούδι. Το Stay, ναι. Να, λοιπόν, η αγαπημένη μας Ριάννα μας έστειλε φωτογραφίες από τα γενέθλιά της. Η ίδια τις πόσταρε στο Twitter. Και τις έχουμε εδώ πέρα που διασκέδασε με τον Chris Brown. Εδώ μεταξύ την τελευταία εβδομάδα πάλι, παιδιά, ήταν παγωμένοι μεταξύ τους. Κάτι είχε γίνει πάλι, μπορεί να φάει κάχα του και αυτή. Και στα γενέθλιά της όμως τον ξεκόλλησε ένας πάνω από τον άλλο. Είδες πώς πέρασε τα γενέθλιά της η Ριάννα? Εσύ πώς πέρασες? Εγώ. Ναι. Φανταστικά. Έφαγες έτσι? Τι είναι αυτό? Τούρτα. Περίπου. Αντί για σφαλιάρα, ο Κρίστης έριξε την τούρτα. Η Ριάννα έφαγε 7 Κοιτάξτε τι τούρτες. έχει τούρτα, παιδιά, πάνω. 7 τούρτες όχι. Φιλαράκι κάναβης για μια ακόμη φορά. Καλά, η Ριάννα, ρε παιδιά, χορηγία το έχει πάρει. Εντάξει, τώρα με το θέλει η κοπέλα να το κάνει και τι μας νοιάζει. Μακριά από εμάς. Μακριά από εμάς, ναι. Σπύρο, κοντά σε εμάς έχουμε top 5. Έχουμε top 5, ναι. Τι έγινε αυτή την εβδομάδα? Εντάξει, έχουμε κάποιες αλλαγές, ναι. Είναι το καινούριο της Ριάννα μέσα? Όχι. Α, δεν μπήκε ακόμα, Δεν μπήκε ακόμη. Ακόμη είναι σε πρώιμο στάδιο. Πρέπει να περάσει λίγος καιρός. Στις πρώτες νότες. Ναι, μπράβο. Δεν ξέρω αν έχουμε τη δυνατότητα να το δούμε και να το σχολιάσουμε μετά. Τέλεια. Πολύ καλησπέρα σε όλους. Μεσημέρι Σαββάτου και λέμε like και σήμερα στη μουσική. Αμέσως τώρα έρχονται τα 5 καλύτερα της εβδομάδας από τον Diva 91,6 και την Digi Horse Ελλάς. Είμαι ο Σπύρος Νούσιας. Στο νούμερο 5 ο Bruno Mars. Και αν σας θυμίζει κάτι, δεν πέφτετε έξω. Ο ήχος είναι ξεσηκωτικός και μοιάζει με τον ήχο από μεγάλες επιτυχίες που αγαπήσαμε από το ιστορικό συγκρότημα των Police Roxanne και Can't Stand Losing You. Locked Out of Heaven στο νούμερο 5. Στο 4 το τραγούδι που κατάφερε και έφτασε στην κορυφή σε Αγγλία και Ιρλανδία με χιλιάδες πωλήσεις στην Ευρώπη. Αρχικά ακούστηκε από τη φωνή της Chantel, χωρίς ιδιαίτερη επιτυχία. Η φωνή του James Arthur το αποθέωσε. Στο 4 Impossible. Στο νούμερο 3, ο Πάνος Hector Μίχου είναι ο resident DJ σε ένα από τα μεγαλύτερα κλαμπς της Ελλάδας, το Vogue στη Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι το πρώτο του single με τίτλο If I Was Your Girlfriend. Μια δική του house παραγωγή με sample από το track Bonnie and Clyde της Beyoncé με τον Jay-Z και συγκεκριμένα το σημείο που περνάει το If I Was Your Girlfriend του Prince. Στο νούμερο 2, ένα τραγούδι που κατάφερε και αγαπήθηκε σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Σε remix ενός από τους μεγαλύτερους DJs στην Ibiza, τον Carmon, το Where I Stand βρίσκεται στο 2 με πολλές πιθανότητες για την κορυφή τις επόμενες εβδομάδες. Και στην κορυφή το πέμπτο single της Shaya, Love Me, είναι πλέον η απόλυτη επιτυχία του χειμώνα, καθώς μπήκε στο top 30 με το που κυκλοφόρησε. Η Shaya σε χορογραφίες του Νίκου Μαριάνου είναι πιο όμορφη και ερωτική από ποτέ. Αυτά λοιπόν ήταν τα 5 καλύτερα της εβδομάδας στο like του Σαββάτου από τον Diva 91,6 και την Digi Force Ελλάς. Από τον Σπύρο Νούσια, ευχές για ένα όμορφο απόγευμα. Μας ανατρίγες. Μήπως να το κάνουμε μεγαλύτερο το βίντεο? Τι top 5 ήταν αυτό? Τέλειο. Καλό, Πω, παιδιά, όλα like και τα 5. Πες μας λίγο για το 3. Ναι. Το τρίτο. Τι έγινε, είπες τίποτα για Έλληνα? Το Bonnie and Clyde της Beyoncé με τον Jay-Z το θυμάσαι? Ναι. Δεν θυμάσαι σε κάποια στιγμή που λέει αυτό το If I Was Your Girlfriend? Ναι. Η Beyoncé. Είναι κλεμμένο από εκεί. Το οποίο επίσης είναι κλεμμένο από τραγούδι του Prince.
Αυτό είπες μόνο. Ναι. Νόμιζα ότι είπες και κάτι άλλο. Ποιος Κατάλαβες. Ο τραγουδάει? κλέψας του κλέψατος σκηνό. Όχι, ποιος Έτσι πάει. τραγουδάει, ποιος το Από δημιούργησε. το Club W στη Θεσσαλονίκη. Vogue, ναι, Της συγγνώμη. Θεσσαλονίκης. Αυτό ήθελα να. Εκεί δεν καταλάβαμε. Τι είπες έτσι? Πάνος Μίχου. Δηλαδή εκείνος Πάνω. το έκανε. Ναι. Ο δημιουργός είναι πάνω Το αυτό κομμάτι του ήθελα, συγκεκριμένο. εκείνο. Μας διέφυγε εκείνο, Ναι. μάλιστα. Ωραία όμως το να κάνουν δικοί μας Έλληνες DJ. Έχουν Και αυξηθεί. λίγο Και τα πάνε κλαψιά πολύ θα καλά. πέσει, εντάξει. Αλλά μου άρεσε πολύ ο ήχος του. Πολύ Πάρα ωραίο πολύ χαουζάκι. ωραίο. Πολύ ωραίο. Ναι, ναι. Γενικότερα έχουμε εξελιχθεί πάρα πολύ στη. Άρχισα να τραγουδάμε μόνο ξένα, Μπράβο μας. Φάμπο, πες μου για Φάμπο, where I stand. Where I Τι stand. κομματάρα. Το κανονικό δεν λέει και πολλά πράγματα. Το remix. Το remix όμως είναι, εντάξει, κορυφή. Το κανονικό θα το ποστάρουμε στη σελίδα Ο μας, remix ναι. από Κάρμον είναι DJ στην Ήμπιζα και ο οποίος νομίζω τώρα ξεκινάει περιοδίες στην Ελλάδα. Έρχεται Ελλάδα Καρμό. Ναι. Γιατί δεν πάμε στην Ήμπιζα, Το πιο δηλαδή? πρόσφατο που ξέρω είναι στα Γιάννενα. Πού? Το πιο πρόσφατο που ξέρω, η πιο Πότε θα πρόσφατη πάμε? ημερομηνία, πιο κοντινή Πότε, είναι στα πότε? Γιάννενα. Νομίζω μες στην εβδομάδα. Αυτή. Ναι. Οπότε μπορεί να έρθει και εδώ. Άμα έφτασε μέχρι Γιάννενα. Να το φωνάξουμε στο like. Έλα στο like λίγο. Κάρμο. Γιατί για Σε εμφάνιση κάνα δεν το από τα βλέπω. κάμεσα, ναι. Ναι, Καρμό. Do you Ξέρουμε watch τίποτα that? για Κοζάνη. Όχι, Δεν δεν έχω. έχω ιδέα για Κοντά Κοζάνη. είναι τα Γιάννενα. Ναι, εντάξει. Σε συγκεκριμένα σημεία, σε συγκεκριμένες πόλεις θα πάει, τώρα για Κοζάνη δεν έχω ακούσει κάτι. Ο Φάμπο είχε κάνει τίποτα άλλο πριν. Αυτό είναι. Ναι, Ένα αυτό και είναι, ναι, κορυφή. μπράβο, ναι. Πάντως όλοι είναι κομίτες, Περνάνε, φεύγουν. Τα One Hit Wonders. Ναι. Αυτά. Α, τώρα το είπες αυτό. Σάγια. One hit wonders. Σάγια. Αγαπώ. Σάγια. Και επιτέλους έφτασε στην κορυφή για σένα, Λίτσα, και μόνο. Μα τόσες φορές την είχαν βάσει εκεί πέρα. Εδώ θα το δούνε. Όπα. Αυτή η παραγωγή. Μέρη, το ήξερες στη Σάγια, το έχεις ακούσει, έτσι? Ναι, ναι. Σου άρεσε? Ναι. Και το ακούγαμε και συνέχεια στο Top 5 και πάντα έλεγε Ναι, ναι, Νίτσα σωστά. πότε θα ανέβει. Και στο προηγούμενο. Πάντως γενικά, ό,τι έχει βγάλει η Σάγια, ό,τι έχει κυκλοφορήσει δεν πήγε άσχημα, έτσι. Όχι, τα τελευταία χρόνια όχι, μια χαρά. τα Πέμπτο πάει. single και επιτυχία Ναι. πάλι. Καλά, είναι και γυναικάρα και καλό παιδί και τα λοιπά. Δεν μου λες. Και καλό παιδί. Ναι, αυτά Πολύ καλό όλα παιδί. ο Βλάσης τα ξέρει. Ο Και Βλάσης στα τα είπε. ξέρει. Ο DJ Βλάσης Force ξέρει. Ελλάς, Ιωάννου 3018. Τι κάνουμε εκεί. Εκεί ενημερωνόμαστε όχι για μουσική, ενημερωνόμαστε για τεχνολογία. Ναι, ναι, ναι. Και Ό,τι έχει σχέση με την προμηθευόμαστε και τεχνολογία. διορθώνουμε. Επιδιορθώνουμε τα Video πάντα, τα games, πάντα. υπολογιστές, κινητά, τα πάντα. Στικάκια, άμα θέλεις, Έχει και ακουστικά. το Wii, το καινούργιο το Wii. Wii, Το βεβαίως, έχει. παιχνίδια για PlayStation. Ο Βλάσης το έχει, εμείς το έχουμε. Βλάση, πότε θα έρθει στο like να μας φέρει στο Wii να παίξουμε. Κανόνισε, Σπύρο. Ωραία. Βάζουμε το Σπύρο τώρα. Τώρα θα ακουστεί η φωνή του Βλάση από πουθενά. Γιατί ο Βλάσης ξέρει. Όχι, θα ακουστεί η φωνή του Παναγιώτη και θα πει πάμε παρακάτω. Ήρθε η κυρία Ρωμαίου που έχει τα αποκριάτικα για να βγει σε λίγο και περιμένει. Γιατί το like πρώτο μεριμνεί για το πώς θα μεταμφιεστείτε στις αποκρίες. Τόλι. Λοιπόν, Έφερε σε έρευνα καλύτερες στολές. όχι. Θα μπορούσες. Θες να τη φέρεις εκεί κοντά στις αποκριές. Θες να την κάνεις και μόνος, γιατί μπορεί να μην υπάρχει. Ναι. Για πες μας, τι έχει σήμερα. Λοιπόν, έχουμε 2 τεχνολογικές ερωτήσεις και έχουμε και μία έρευνα. Στο τέλος τεχνολογικές για να βγει και ο κόσμος να Στο παίξει μαζί τέλος μας. τεχνολογικές. Να πάρουν από τώρα, δίνουμε σύνθημα. Ναι, σιγά σιγά τι είμαστε εκεί κοντά στο τηλέφωνο. Τι έρευνα έχουμε, Μεσχέ. Έχει πολύ ωραία έρευνα ο Τόλης Λοιπόν. σήμερα. Α, για να το λέει η Μέρη, Θα κάτι δούμε ξέρει. τα 7 πλεονέκτηματα Ναι, στα οποία ναι. έχουμε όταν είμαστε Ερωτευμένοι. εργένης ή εργένησα σε εσάς. Α, 7 πλεονεκτήματα της αργένικης ζωής. Ναι! Α, τέλεια. Ναι, χαρά! Θα μας πεις Λίτσα εσύ αν τα έχεις και εσένα Μάρια αν σου λείπουνε. Α, ωραία. Δώσιμο. Περίπου. Κανονικό δώσιμο. Μπορεί, ίσως, θα δούμε. Μπα. Λοιπόν. Πάμε στο πρώτο. Ναι. Λοιπόν, το πρώτο είναι περισσότερος ποιοτικός χρόνος με φίλους και συγγενείς. Ναι. Ναι. Γνωρίζεις καλύτερα τους φίλους σου και τα μέλη της οικογένειάς σου ακόμα καλύτερα. Ενδεχομένως να Τώρα τα ανακαλύψεις Έλατε. ακόμα περισσότερα. Άμα σε εργάζεις μέχρι τα 45, τα γνωρίζεις, εντάξει. Μπορείς να πηγαίνεις σε τρελά πάρτι ή να έχεις και προσωπικές οικογενειακές στιγμές. Καλά, τα τρελά πάρτι έχουν να κάνουν και με την ηλικία, όχι μόνο αν είσαι εργένης ή εργένης. Βασικά έχουν να κάνουν και με την περιοχή. Έχουμε να δούμε εμείς τρελό πάρτι εδώ πέρα στη Δυτική Μακεδονία. Ένα ήταν το τρελό πάρτι, αλλά δεν πήγαμε. Ποιο? Με τους άντρες εκεί στην Πτολεμαΐδα. Α, εσείς είχατε ωραία Με τον παρτάκι. Γκρέκα, το Raining Man. Το είπαμε και την προηγούμενη φορά, της έμεινε. Σε αυτά τα πάρτι λέει μπορεί κάποιος ή κάποια να γνωρίσει κάποιον ή κάποια. Ναι. Και να σταματήσει να έχει πλεονεκτήματα. Και επίσης δεν θα έχεις κάποιον στο κεφάλι σου να ζηλεύει ή να θυμώσει γιατί ξοδεύεις περισσότερο χρόνο με τους φίλους σου ή με την οικογένεια αντί για μαζί του. Ή μαζί έτσι γιατί της. θέλει να ζηλεύει. Ναι. Νούμερο 2 πλεονέκτημα. Αυτό ήταν όλο ένα. Ναι, περισσότερο χρόνο με τους φίλους σου. Το δεύτερο είναι να φλερτάρεις όπως θέλεις. Με όποιον θέλεις. Ναι.
Το να φλερτάρεις είναι ένα πλεονέκτημα του να έχεις χωρίς σχέση. Κάθε μέρα έχεις δυνατότητα να συναντήσεις κάποιον καινούριο άτομο και έναν πιθανό σύντροφο. Αυτό, εν δυνάμει πρίγκιπα. Εμένα μου λείπει αυτό γιατί γενικότερα δεν φλερτάρω. Σίγουρα. Ναι. Με έχεις δει ποτέ να φλερτάρω? Να αρχίσεις. Εσείς, συγγνώμη, με έχετε δει ποτέ να φλερτάρω? Το άλλο Σάββατο να φέρεις 7 τρόπους πώς φλερτάρουνε. Ναι, θυμηθείτε ας πούμε τις συνεντεύξεις που κάνουμε με αυτούς τους άσχημους που παίρνω. Έχω φλερτάρει εγώ ποτέ? Φλερτάρεις στους επόμενους. Όχι, είσαι ευγενική απλά. Είμαι μάρτυρα. Συνεχίζουμε. Και ως μεμονωμένο άτομο δεν χρειάζεται να ανησυχείς αν θα πληγώσεις κάποιον ή κάποια. Ναι. Γιατί. Μόνο αυτό που φλερτάρεις, μπορεί να τον πληγώσεις, δεν ξέρεις. Όχι. Αυτό ποιο ήταν, το 3? Το 2. Όλο αυτό ήταν το 2. Πολύ μεγάλο 2. Δεν έχεις άλλα ενοχλητικά θέματα να αντιμετωπίσεις. Δηλαδή, το να παίρνεις συνεχώς μηνύματα και τηλεφωνήματα για το πού βρίσκεσαι και τι κάνεις. Ναι. Μπορείς απλά να κάνεις ό,τι θέλεις εσύ με την ησυχία. Ναι, Να βρε μην δίνεις παιδιά. αναφορά δηλαδή. Ναι, για Τα να ακούς? Τα ακούς εσύ εκεί, ξέρεις πια. Γιατί. Ναι, όμως αναφορά, άμα είσαι λίγο κολλημένος, παραδείγμα, μπορείς να δίνεις γενικώς. Να το θέλεις. Τα ερωτικά ένα μηνύματα είναι φίλο. αυτά στην αρχή που είσαι ενθουσιασμένος. Μετά να πηγαίνεις, ας πούμε, για ένα κρασί με φίλους και να πρέπει συνέχεια. Τώρα πίνω την τρίτη γουλιά. Α, ναι, τώρα ναι, πάω ναι. τουαλέτα. Τώρα θα γυρίσω. Τώρα θα μπω στο ταξί. Όχι ότι το στέλνεις εσύ. Το στέλνεις, σε ρωτάει. Ναι, Πού είσαι τώρα, τι κάνεις τώρα, τι κάνεις ναι. τώρα και να πρέπει να δράσεις αυτά. Κοίταξε, βέβαια υπάρχουν και μερικοί φίλοι που το κάνουν σε φίλους αυτό. Ναι. Ναι, πού το πας αυτό. Το έκανες στο Σπύρο μεταξύ σας. Πού είσαι Σπύρο τώρα, του λέω. Μου λέει. Έρχομαι, Άγιο Αθανάσιο. Πού κάθεσαι ακριβώς? Στην Τι καρέκλα. τραγούδι παίζεις τώρα. Ναι. Ναι. Τι θα πεις τώρα στο μικρόφωνο? Γιατί είχες τόσο ωραία Μπράβο. φωνή στο βίντεο και ο Παναγιώτης σου έδωσε συγχαρητήρια? Και μετά εγώ ρίχνω το κινητό μέσα στο βάζο. Κατάλαβες τι Αυτό γίνεται? το βάζω. Αυτό δεν έχει νερό, ρίξτε το, μα θες. Λοιπόν, συνεχίζουμε. 4. 4. Έμφαση στα όνειρα και στους στόχους σου. Ναι. Επικεντρώνεσαι στις σπουδές σου ή στην καριέρα σου. Ναι, γιατί δεν έχεις τι άλλο να κάνεις. Δουλεύεις σκληρά και διασκεδάζεις κάνοντας τα πράγματα που είναι σημαντικά για σένα, χωρίς να αισθάνεσαι άσχημα γιατί δεν έχεις αρκετό χρόνο να περάσεις με τον σύντροφό σου. Ναι. Μέρη συμφωνείς, βλέπω σε όλα. Ναι, για την καριέρα. Συμφωνώ Έχεις σε περισσότερο αυτά που χρόνο. λέει, ναι, αλλά αφού τελειώσει θα πω κάτι. ας Α, πούμε. ωραία. Ναι. Ωραία. Που θα νερέσει τα πάντα, λέει. Εντάξει, εμείς λέμε τα πλεονεκτήματα στο διάστημα που δεν έχει σχέση. Εντάξει, δεν είπαμε ότι δεν πρέπει να έχει σχέση. Ναι, παιδιά, εντάξει, Το διάστημα έχει τα που καλά δεν του να έχεις, είσαι που δεν μόνος έχεις σου. σχέση. Βρίσκεις τον εαυτό Επικεντρώνεσαι σου. στην καριέρα και στις σπουδές σου. Αυτό είναι. Μαθαίνεις το ξένο γλώσσα. Πάμε στο Και 5. μπορεί να φύγει και εξωτερικό χωρί να έχει πίσω σου να αφήσει κάποιον και μπορεί να κάνει τα πάντα. Είναι ανοιχτοί Ναι. όλοι οι ορίζοντες. Και να πεθάνεις μπορείς. Αυτό μπορεί και έχοντα κι εμεί. Μπορείς δηλαδή να πεθάνεις χωρίς να σκέφτεσαι αν θα πληγώσεις τον άνθρωπό σου. Καλέ, σήμερα με αυτά ξεκίνησε. Από το πρωί. Εμένα καλά είπα εγώ ότι δεν μου φάνηκε. Ότι μου φάνηκε Πολύ κάπως ήρεμη σου περίεργη. φάνηκα σήμερα, ναι. Πάμε, είναι πριν την καταιγίδα, ξέρει. Πάμε στο νούμερο 5. Περισσότερος χρόνος για δραστηριότητες και διασκέδαση. Ναι, είναι λίγο με τα παραπάνω. Έχεις την ευκαιρία να ξεκινήσεις κάτι καινούριο και να κάνεις κάτι που πάντα ήθελες. Δηλαδή γυμναστήριο, χορό, Λίτσα, μια νέα γλώσσα ή ακόμα και να διαβάσεις ένα ενδιαφέρον βιβλίο. Ναι. Εποφελήσου από αυτές τις νέες γνώσεις και τις νέες εμπειρίες. Γιατί αν Ναι, έχεις ναι. σχέση δεν μπορείς να διαβάζεις βιβλίο. Μπορεί να κάθεσαι να μιλά μαζί του και να Το έχει βιβλίο χρόνο. απαιτεί πολύ χρόνο να κάθεσαι και να μην δίνει σημασία στον σύντροφό σου. Όχι τόσο περιοριστικό. Το βιβλίο κάθεσαι, διαβάζει με τις ώρες και. Παιδιά, παράδειγμα είναι το βιβλίο, μην εστιάζετε. Ένα παράδειγμα. Περιοδικό μπορείς να διαβάζεις. Περιοδικό, ναι. Τα μηνύματα που σου στέλνει εντάξει. μόνο. Μπορείς επίσης να το διαβάσεις κατά τη διάρκεια της πράξης, ας πούμε. Τι, Το βιβλίο, ρε της παιδί μου, ναι. ερωτικής πράξης. Ποιας Παιδιά, πράξης, τι είναι? της μαγειρικής? Να διαβάζω, δηλαδή την ώρα να διαβάζω κάτι. Δεν Τι, γίνεται. τα 50 μυστικά του. Μόλι δεν ξέρω. τελειώσετε παιδί να μου, βάλω ναι. το λουλούδι στη θέση του. Τρέπεσαι. Τέτοια ώρα. Το χ το βάλαμε. Ποιο? Το χ. Γιατί εγώ είδα χθες μια κυρία 5 η ώρα το πρωί, την κυρία Πίπα. Είδα 5 η ώρα το πρωί ξύπναγε στην Κομοτηνή. Η κυρία Πίπα είναι στην Κομοτηνή, δεν είναι η αδερφή τη. Όχι αυτή της την πριγκίπισσας. Πίπα, την άλλη. Και από την Κομοτηνή. Καλά, είπε βάζω χ. Βάζω χ, αύριο θα μα τραγουδήσουν εδώ πέρα. Ο Κώστας και Σίδης, έτσι, Κάπως έτσι. Και σκύλι. Λοιπόν, το 6. Έβρε, Λίτσα, βοήθησε με λίγο μια φορά. Έρχεται η κυρία Ρωμαίου σε λίγο με τις αποκριάτικες μάσκες έτσι για να διευκολύνουμε την κατάσταση. Το 6. Το λουλούδι, το εγώ οποίο θα πάλι, ναι. συμφωνήσετε σε αυτό. Ναι, ναι. Ελέγχεις τα δικά σου χρήματα.
Ναι. Εντάξει, τώρα αναλόγω. Αυτό είναι τεράστιο όφελος στη σημερινή μας εποχή. Ξέρεις από ποια άποψη, όταν μιλάμε για σχέση, γιατί εντάξει, τώρα στη σχέση δεν μπορεί ο άλλος να επέμβει στο πορτοφόλι σου. Απλά ότι εκεί που είναι να βγεις μόνη σου μια φορά και λες τόσα θα φάω στη βδομάδα, επειδή έχεις και τον σύντροφο, μπορεί να βγεις και άλλες φορές, να πας και να του κάνεις και το χατήρι σε ταβέρνα και αυτά και μετά πάει το πορτοφόλι. Για τους άντρες είναι χειρότερο αυτό, γιατί στην αρχή πρέπει να κερνάτε. Κερνάς. Αν δεν το ξέρεις εσύ, Λίτσα. Αλλά εμένα με κερνάς 3 χρόνια Βρασιτόλη. Τι στο έκανα 3 χρόνια στην αρχή. Οι σωστοί άντρες κερνάνε όλες τις γυναίκες. Και ειδικά στο Νότο και στην Πελοπόννησο, άμα βγουν με γυναίκες, όλα κερνάνε. Και ξαδέρφες και θείες και αυτά, αυτοί κερνάνε. Εμείς έχουμε σωστούς άντρες εδώ. Επόμενο θέμα, συγγνώμη Παναγιώτη, το ξέχασα. Ναι. Παναγιώτη, θες να έρθεις και εσύ μέσα, μήπως για να μας φωνάζεις? Ναι. Και πάμε στο 7ο και τελευταίο. Ναι, φτάσαμε. Η γνωριμία με τον εαυτό μας. Γνωρίζεις καλύτερα τον εαυτό σου. Είναι ένα πλεονέκτημα στο οποίο μας δίνεται περισσότερος χρόνος να ανακαλύψουμε και να βελτιώσουμε τον εαυτό μας και να γινόμαστε ακόμα καλύτεροι. Δεν τον γνώρισε μέχρι τα 25, περίμενες να χωρίσεις και μετά να καθίσεις όλο Έχει δίκιο σε αυτό που λέει. Όταν στέκεσαι μόνος σου και δεν έχεις κανέναν άλλον, και καμιά φορά έτσι δεν είναι, η σχέση είναι και στήριξη, στήριγμα. Νομίζεις ότι είναι το δεκανίκι σου. Όταν φύγει το δεκανίκι, ξέρεις καλύτερα ποιος είσαι. Μαθαίνεις τις παραξενιές σου, τι σου αρέσει, τι δεν σου αρέσει, τι θα μάθεις για να γίνεις καλύτερος στην επόμενη σχέση. Ή χειρότερος, δεν ξέρεις. Να μαθαίνεις τον εαυτό σου. Που γνωρίζεις καλύτερα τον εαυτό σου. Κάνε μου και τα αρνητικά εμένα την άλλη εβδομάδα. Γιατί αυτά τα θετικά εγώ τα είχα πάντα. Είτε είχα σχέση είτε όχι. Ψέματα. Χορό πότε άρχισες να πηγαίνεις? Και πριν μόλις και μετά. γεννήθηκε. Ναι, βέβαια. Γιατί δεν είναι αυτό μόνο. Και... Γιατί τώρα πας? Η Λίτσα με το που βγήκε από την κοιλιά άρχισε να χορεύει. Τα ισπανικά δεν πας. Ισπανικά. Λοιπόν, πάμε ερωτήσεις. Κυρία, ποιος είναι στην τηλεφωνική γραμμή και θέλουμε κι άλλη μια κυρία. 24 610 32 233. 24 610 32 233 με εσωτερικό 2. 24 610 32 233. Εγώ εδώ μεταξύ το λέω αλλιώς, η Λίτσα αλλιώς. Εγώ το λέω 3 22 33. Για πάρτα μας να παίξουμε λίγο γρήγορα, γιατί μετά έχουμε να παρουσιάσουμε τις νέες τάσεις της αποκριατικής στολές με Σοφία Ρωμαίου κοντά μας, που περιμένει και ανησύχησε και λέει τι έγινε. Μέχρι 2 και 4 σήμερα, 2 και 20 που θα κλείσουμε, έχουμε ακόμη χρόνο, Παναγιώτη. Πολύ ωραία. Να βγάλουμε την γραμμή την πρώτη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Το όνομά σας? Αλεξάνδρα λέγομαι. Γεια σας. Να μιλάμε στον Ενικό, έτσι? Ναι, φυσικά. Γεια σου, Αλεξάνδρα. Από πού τηλεφωνείς? Από Κοζάνη. Ωραία, λοιπόν. Τι ωραία φωνή που έχει, Αλεξάνδρα. Με ποιον θέλεις να παίξεις σε τεχνολογία? Μπορείς να διαλέξεις, είμαστε 4. Μέρη παίζεις? Βεβαίως. Μέρη, Σπύρος, Λίτσα ή εγώ? Θα πάρω εσάς. Εμάς? Εσάς, Και τις δύο, και τη Λίτσα. Κυρία Μαρία. Είπαμε στον Ενικό, βρε. Τι Μαρία. Εντάξει, ελπίζω να κερδίσεις. Τι ηλικία φωνή που έχεις, Μακάρι. Αλεξάνδρα, πόσο χρόνο είσαι, αν θέλεις? Είμαι 38 πιστά. Έχεις υπέροχη φωνή, Ναι, ακούγεται πιο Αλεξάνδρα. μικρή. Να έρθεις να κάνεις πικάζ εδώ πέρα, μαζί με το Σπύρο. Έχουμε κι άλλη γραμμή, βέβαια. Χαίρετε. Καλημέρα. Καλημέρα, τώρα ξύπνησες. Ναι, Το πες, καταλάβαμε. Καφεδάκι πιες? είμαι μικρή. Τι ήπιες, χυμό? Γάλα. Πόσο Χάλα. μικρή είσαι? 10. 10. Ναι. Πίστευτες Τι γίνεται, βρε παιδιά, όσο μεγαλώνουμε, μικραίνουν οι φωνές μας. Πόσα λένε, κουκλά? Ειρήνη. Ειρήνη, πάρα πολύ ωραία. Έχεις υπέροχο όνομα. Ειρήνη, θέλεις να παίξεις την ερώτηση τεχνολογίας με το Σπύρο? Το Σπύρο μας, το Σπύρο... Τη Μέρη ή τη Λίτσα? Τη Μέρη ή τη Λίτσα? Τη Λίτσα. Μάλιστα. Πάλι εμείς τα κοντεροχτώ. Εμείς είμαστε τελικά. Πάμε, μπορούμε να έχουμε και βοήθεια μία. Ειρήνη, άμα δεν έχω απάντηση, επειδή είμαι σίγουρη ότι εσύ τη τεχνολογία θα την έχεις καλύτερα από μένα και λόγω ηλικίας, μπορούν να μας βοηθάνε λιγάκι. Βέβαια, θα συνεννοηθούμε. Ναι, Και Αλεξάνδρα. εσύ, Αλεξάνδρα, ναι. Ναι, φυσικά. Πάμε. Η πρώτη ερώτηση. Τι κερδίζουμε? Δεν ξέρω. Βραχιολάκια, χρυσαλίδα, ένα Μάρτι και ένα βραχιολάκι. Τέλεια. Και Λοιπόν. Μάρτη και βραχιόλι. Και Μάρτι, ναι, να μας μπει έτσι καλά ο μήνας. Η πρώτη ερώτηση είναι μια λέξη που χρησιμοποιούμε πολύ συχνά. Η λέξη DVD. Και θα δούμε τώρα από ποιες λέξεις βγαίνουν τα αρχικά DVD. Από ποιες λέξεις? Μπορεί να τη χρησιμοποιούμε συνέχεια, αλλά δεν ξέρουμε. Λοιπόν, Α. Dynamic Video Disc. Β. Digital Video Disc. Γ. Definition Video Disc. Και άμα πούμε την ίδια απάντηση. Δέλτα Dual Video Disc. Αν πείτε την ίδια, θα κρυφθεί στη δεύτερη ερώτηση που είναι δύσκολη. Εγώ θα έλεγα. Είναι εύκολη, την ξέρετε. Πολύ εύκολο μου φαίνεται. Εγώ θα Γιατί έλεγα βλέπεις πολλά DVD.
Β, εγώ θα Τη έλεγα. Β κι εγώ. Β θα έλεγα. Αλεξάνδρα Β, είσαι εκεί. Αλεξάνδρα. Νομίζω κάποια μας έπεσε. Έχει πέσει μια γραμμούλα, δεν πειράζει. Ωραία, παίζουμε, ούτως ή άλλως συνεχίζουμε. εμείς παίζουμε για τις τηλεθεάτριες. Β λέμε και οι δύο, ναι, ρε παιδιά. Αφού Ναι, είναι digital, digital. video disc είναι σε όλα. Digital είναι. Ωραία. Και είναι σωστό. Σας είπαμε, πανεύκολη ερώτηση. Οπότε Οι φίλοι μας δεν χειροκροτούν, χειροκροτήστε. Αν να χειροκροτήσουμε. Θέλουμε λίγο να αποφιωθούμε. Πρέπει να βρούμε τον νικητή και μετά. Άντε καλά. Λοιπόν, πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Ναι. Το οποίο εδώ μπορεί και να. Εντάξει. Τι, έλατε, δούμε. τι μπορεί, Α, τι έλα, μπορεί. έλα, δεν δώστε. κατάλαβα. Ποιο από τα παρακάτω, Ναι. α, β, γ, δ, δεν είναι πρόγραμμα περιήγησης στο ίντερνετ. Δεν είναι. Δεν είναι. Α. Safari. Β. Πού το είδες, καλέ? Αλλάξτε, παρακαλώ το. Chrome. Γ. Το έχω, Opera. Δ. Adobe. Δέλτα, δέλτα. Adobe. Το είπα και εγώ, το είπα πρώτα. Παιδιά, τι μάθατε, κορίτσια. Αυτό το ξέρουμε, είναι εύκολα. Δέλτα. Είναι σωστό, ναι. Λοιπόν, άντε τι θα κάνουμε. Θα Την δώσουμε άλλη φορά θα σου φέρω πιο δύσκολα. 4 δηλαδή. 2 στην Αλεξάνδρα, 1 Μάρτι και 1 βραχιολάκι και 1 Μάρτι και 1 βραχιολάκι στην Ειρήνη. Χειροκρότημα εδώ. Ποια είναι εκεί στη γραμμή, Ειρήνη? Ναι, Εσύ είσαι εκεί, έμεινες. ναι. Ειρήνη, κέρδισες και Μάρτη και Βραχιολάκη και είσαι και η Αλεξάνδρα από τη Χρυσαλίδα. Την αγαπημένη μας τη Ευχαριστούμε Γιάννα. πολύ. Να είσαι καλά. Συγχαρητήρια. Και στην Αλεξάνδρα της, τα φιλιά μας, αν και έπεσε η γραμμούλα. Τι ωραία, τι καλά. Πάμε για διάλειμμα. Α! Να το λέω αυτό. Στιχουργός, θα μπήκε στο top 5 του Σπύρου. Αλλά. Νούμερο 1. Θες να το κάνουμε μουσική? Ναι. Και Θα να συμμετέχετε βάλω για και φιλανθρωπικό μια σκοπό. στολή Anonymous Ανώνυμος, και ναι. να πηγαίνω και να το τραγουδάω. Καλύτερα ανώνυμους, να μην ξέρουν ποια είσαι στο δρόμο και πετάνε ντομάτες. Πάμε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με αποκριάτικες στολές εδώ πέρα στο live. Ευχαριστούμε Σπύρο, Μέρη Τόλη. Ευχαριστούμε και εμείς. Γεια σας.